Hey, Τόνι, μαζί με την Τζέσι και σήμερα θα μιλήσουμε για το Flex από την X-Way. Το χρησιμοποιώ όλο το μήνα, από το πρώτο βίντεο που σας έκανα μέχρι και τώρα. Χρησιμοποιώ καθημερινά για να κάνω τις μετακινήσεις μου στη Θεσσαλονίκη και είπα να συζητήσουμε για κάποια πράγματα σχετικά με τη σανίδα. Το deck είναι φτιαγμένο από μπαμπού και fiberglass και είναι σχηματισμένο έτσι ώστε να μην είναι μόνο η αριστερή και η δεξιά του πλευρά προς τα πάνω, αλλά και οι άκρες του. Αυτός ο σχηματισμός έχει αρκετά ωφέλη. Πρώτα απ' όλα σου δίνει καλύτερο έλεγχο όταν κάνεις curving. Curving σημαίνει μανούβρες στο δρόμο. Άρα αυτομάτως σε βοηθάει στο να στρίβεις καλύτερα. Δεύτερον, ξέρεις πάντα που έχεις τα πόδια σου, χωρίς να χρειάζεται να κοιτάξεις κάτω. Γιατί ακουμπάνε αυτόματα και καταλαβαίνεις με το που ακουμπήσεις τις άκρες του που βρίσκεσαι. Και τρίτον, επειδή οι άκρες του είναι προς τα πάνω, είναι απίστευτο να ακουμπήσει το παπούτσι σου και το πόδι σου στη ρόδα. Άρα, καλύτερο safety. Το deck του Flex είναι πάρα πολύ εύκαμπτο. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να απορροφά τους κραδασμούς στον δρόμο, σε σύγκριση με άλλα μοντέλα που έχουν σκληρή σανίδα. Στο πίσω μέρος έχει ένα μικρό tail που σε βοηθάει πατώντας το να σηκώνεις τη σανίδα, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να σκύβεις κάθε φορά. Αυτό βέβαια χρειάζεται λίγο συνήθεια γιατί είναι βαρύ μπροστά το κομμάτι που είναι η μπαταρία. Το grip tape που χρησιμοποιεί η X-Way είναι shock absorbing, που σημαίνει ότι βοηθάει και αυτό με τον τρόπο του στους κραδασμούς. Εμένα γενικά με βοηθάει γιατί είναι πιο μαλακή η σανίδα, οπότε όταν πατάω με τα παπούτσια δεν με πονάνε τα πόδια μετά από πολλή χρήση της σανίδας. Η X-Way για το Flex χρησιμοποιεί τα δικά της branded tracks, τα οποία τα ονομάζει Trist. Πολλοί στο Reddit θεωρούν ότι επειδή η X-Way δεν είναι εταιρεία για tracks, δεν θα έχει και καλά tracks. Αυτό δεν ισχύει και έχω παρατηρήσει ότι γενικά είναι πάρα πολύ δυνατά και σταθερά τα tracks που χρησιμοποιεί η X-Way. Είναι σε 45 μοίρες κλίση, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στο να κάνεις curve. Τα bushings που έρχεται το Flex, που είναι τα πλαστικά που μπαίνουν στα tracks, παρατήρησα ότι είναι και αυτά πάρα πολύ καλά και δυνατά. Είναι 90α, οπότε δεν είναι ούτε πάρα πολύ μαλακά, ούτε πολύ σκληρά και είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι για να κάνεις καλό curve στο δρόμο. Η X-Way, όπως σας είπα και στο βίντεο με το unboxing, σου δίνει τη δυνατότητα να αλλάξεις το drive system του Flex. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις είτε το Riot Kit, το οποίο είναι αυτό, είτε το Hub Motor Kit, το οποίο πωλείται ξεχωριστά. Και τα δύο drive systems είναι κατασκευασμένα από τη Hobby Wings. Δεν έχω δοκιμάσει το Hub Motor, οπότε στο συγκεκριμένο βίντεο θα μιλήσω μόνο για αυτό που έχω, που είναι το Riot Kit ή αλλιώς Bell Drive System. Το Riot χρησιμοποιεί μάντες πλάτους 15mm αντί για 10 που χρησιμοποιούν οι άλλες εταιρείες για καλύτερες αντοχές. Οι ρόδες με τις οποίες έρχεται το Flex είναι 85, 76α, είναι δηλαδή αρκετά μαλακές και βοηθούν στο να δίνουν καλύτερα κρατήματα στο δρόμο. Η μπαταρία είναι 259 Wh και είναι κατασκευασμένη από τη Sony. Είναι swappable, αλλά είναι αρκετά δύσκολη διαδικασία, καθώς έχει 6 βίδες, οι οποίες πρέπει να αφαιρεθούν πρώτα για να αλλάξει. Η X-Way την ονομάζει Smart Battery, γιατί σε σύγκριση με άλλες εταιρείες που πρέπει να ξεφορτίσεις την μπαταρία πρώτα πριν την αποθηκεύσεις για πολύ καιρό, αυτή, εάν δεν την χρησιμοποιείς για πολύ καιρό, ξεφορτίζει μόνη της στο 60%, έτσι ώστε να μην χαλάσει. Η σανίδα έρχεται με φορτιστή στα 1,5 A, που σημαίνει ότι φορτίζει την μπαταρία από το 0 στο 100 μέσα σε 4 με 5 ώρες. Ακόμα η X-Way πουλάει και φορτιστή fast charger, ο οποίος είναι στα 4 A, που φορτίζει τη σανίδα περίπου σε 1,5 ώρα. Το ECS που χρησιμοποιεί η X-Way είναι κατασκευασμένο από την πιο γνωστή εταιρεία στα ηλεκτροκίνητα πατίνια, την Hobby Wings, και σου δίνει τη δυνατότητα του Standby Mode. Αυτό που κάνει είναι να μην χρειάζεται να ανοίξεις κάθε φορά τη σανίδα πατώντας το κουμπί που είναι στο κάτω μέρος, στην μπαταρία δηλαδή πάνω, αλλά με το που ανοίγει στο remote να ανοίγει αυτόματα και η σανίδα. Μπορείς να επιλέξεις βέβαια στις πόσες μέρες θα είναι ανοιχτό. Το remote είναι επίσης πολύ ωραίο, με ωραία υφή στο χέρι και με LCD display.
display που αναγράφει την μπαταρία, την ταχύτητα και το gear που βρίσκεσαι. Έχει μια ροδέλα για την ταχύτητα και ένα κουμπί για να αλλάζει ταχύτητα και να έχεις άλλα feature πατώντας το πολλές φορές. Όπως το να μπαίνεις σε όπισθεν στην σανίδα πατώντας το 3 φορές. Το οποίο μπορείτε να το ενεργοποιήσετε από την εφαρμογή της X-Way. Το μόνο πράγμα που μπορώ να πω ότι με χάλασε από το remote είναι ότι δεν χρησιμοποιεί USB-C και χρησιμοποιεί το παλιό USB mini. Η ταχύτητα είναι ένα περίεργο θέμα για να συζητήσουμε, καθώς εξαρτάται καθαρά από το βάρος και το ύψος του κάθε rider. Για εμένα προσωπικά που είμαι 1,69 κοντά και γύρω στα 65 κιλά, στο Gear 4 έχω πιάσει μέχρι και 44-45 χιλιόμετρα την ώρα, που είναι μια πάρα πολύ γρήγορη ταχύτητα και αρκετά επικίνδυνο σε αυτή την ταχύτητα. Ακόμα το Turbo Mode που έχει βοηθάει μόνο στην εκκίνηση, καθώς επιταχύνει πιο γρήγορα και όχι στην τελική ταχύτητα που μπορεί να πιάσει η σανίδα. Αυτό που θεωρώ όμως πιο σημαντικό από την ταχύτητα είναι τα φρένα. Και τα φρένα είναι πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ δυνατά, σε σημείο βασικά που μπορεί να πέσεις κιόλας άμα κάνεις απότομα το thumb σου, ξέρω εγώ, προς τα πίσω. Οπότε θέλει προσοχή και να το ρυθμίσεις ανάλογα στην αρέσκειά σου. Προσπαθώ πάντα να μην τρέχω πάρα πολύ γρήγορα, έτσι ώστε όταν θέλω να φρενάρω να μην φοβάμαι ότι θα φύγω από τη σανίδα. Επίσης, καλό είναι όταν φρενάρεις να φρενάρεις σταδιακά και να μην τραβάς απότομα προς τα πίσω το φρένο. Το range είναι και αυτό ένα περίεργο θέμα συζήτησης, καθώς και αυτό εξαρτάται από τον κάθε αναβάτη. Εγώ προσωπικά κιόλας δεν την έχω φτάσει στα άκρα την μπαταρία, οπότε για τη χρήση μου έχει βγάλει γύρω στα 15 χιλιόμετρα max όσο την έχω χρησιμοποιήσει, που είναι γύρω στη 1,5 ώρα να οδηγώ συνεχόμενα με αυξομοίωση της ταχύτητας. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει περίπτωση να έχει κάποιος πρόβλημα με το range. Για μέσα στην πόλη κυρίως δεν υπάρχει περίπτωση να δυσκολευτεί κάποιος. Η σανίδα είναι αδιάβροχη. Όλα τα μέρη είναι αρκετά καλυμμένα. Δεν νομίζω να έχει θέμα κάτω από σταγόνες. Δεν είναι καλό κάποιος να την οδηγεί, ας πούμε, στη βροχή, γιατί προφανώς οι ρόδες, όπως μπορούμε να δούμε, γλιστράνε, είναι λίες, δεν είναι τρακτερωτές. Επίσης, μιλάμε για ηλεκτρονικά πράγματα, οπότε όσο αδιάβροχο και να είναι κάτι, μπορεί να μπει νερό. Και όπως και να το κάνουμε, υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορεί να σκουριάσουν, μπορεί να χαλάσουν, με αποτέλεσμα να γίνει άχρηστη μετά η σανίδα. Η εφαρμογή που έχει φτιάξει η X-Way είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Σου επιτρέπει να κάνεις update το firmware της σανίδας, σου επιτρέπει να αλλάξεις διάφορα πράγματα στη σανίδα, να την κάνεις modifications, να την πειράξεις. Επομένως, άμα βρεθεί κάποιο bug στη σανίδα, κάτι που δεν αρέσει στην X-Way, κάποιο πρόβλημα που έχουν οι χρήστες, μπορεί η X-Way να κάνει push ένα update και να το φιξάρει έτσι απλά. Οι περισσότερες εταιρείες δεν το έχουν αυτό, οπότε θεωρώ ένα μεγάλο plus για την X-Way. Ένα άλλο feature που μου αρέσει είναι ότι στο remote, κάνοντας double click, μπορεί να μπει η σανίδα στο cruise mode, που σημαίνει ότι άμα είσαι κάτω από ταχύτητα των 20 χιλιόμετρων, κρατάει σταθερή την ταχύτητα στην οποία βρίσκεσαι, οπότε δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις το throttle. Προφανώς λειτουργεί όπως και στο αυτοκίνητο, οπότε όταν πατήσεις το φρένο, σταματάει και βγαίνει από το cruise mode. Ένα άλλο feature είναι το free mode, το οποίο σου επιτρέπει όταν φρενάρεις να γυρίζουν οι ρόδες προς την αντίθετη κατεύθυνση. Φρενάρει και μετά πηγαίνει στην όπισθεν. Το συγκεκριμένο feature μου άρεσε από την αρχή πάρα πολύ, γιατί το χρησιμοποιούσα συνέχεια. Γιατί σε βολεύει, ας πούμε, όταν είσαι σε ένα φανάρι και έχει σταματήσει, να κάνεις, ας πούμε, λίγο όπισθεν άμα θες να δεις το φανάρι τι χρώμα είναι. Το πρόβλημα είναι ότι σταμάτησα να το χρησιμοποιώ γιατί είναι αρκετά επικίνδυνο, λόγω του ότι οι μότορες γυρίζουν σε διαφορετική συχνότητα. Είναι ασύγχρονοι. Αυτό προκαλεί το εξής: όταν γυρίζει ένας μότορας, ο άλλος γυρίζει με άλλη ταχύτητα. Το ίδιο γίνεται και όταν φρενάρεις. Όταν φρενάρουνε, ο ένας μότορας από τον άλλον σταματάνε με διαφορετική ταχύτητα. Οπότε αυτό σπινιάρει. Με αποτέλεσμα να μπορεί να φύγεις από τη σανίδα και να γυρίσει όλη η σανίδα. Εν κατακλείδη, θεωρώ ότι είναι, αν όχι η καλύτερη, από τις καλύτερες budget σανίδες που μπορεί να αγοράσει κανείς. Είναι πάρα πολύ δυνατή, έχει καλό range, έχει τα update της, οπότε δεν χρειάζεται να ανησυχείς για κάτι. Άμα υπάρξει κάποιο πρόβλημα θα το βγάλει, ας πούμε, fix η X-Way. Δεν είναι πολύ βαριά, είναι στα 7,7 κιλά, οπότε είναι θεωρητικά μια καλή σανίδα για να την κουβαλάς. Για κάποιον που θέλει απλά να κάνει τη μετακίνησή του
μπαμπού μες στην πόλη είναι άπειρα worth it. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κουπόνι μου TPK20 για $20 από οποιαδήποτε σανίδα, είτε από το Flex, είτε από το Wave που είναι η πιο μικρή, είτε από τις πιο παλιές την X1. Εδώ το τζεσάκι θέλει να φύγει. Όπως πάντα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αφήστε ένα like από κάτω. Γράψτε μου στα σχόλια αν θα θέλατε κι εσείς ένα Flex. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. See ya. See ya, Jesse.